κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πονητεύμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου, νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Ποσόρεον αξίους ημάς πίστεων, Θεότο και Παρθένε, παρόρωσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα ιάματα της εν πίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άχραντε. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο φως εικόνα πρόσιτον, η πηγή της σοφίας και της γνώσεως, ο υπόνες κότους φως λάμψεν τες καρδίες των περιεστώτων βουληφόρων, εκλεκτών αντιπροσώπων του Θεοφυλάκτου ελληνικού λαού, την επίγνωση της εις αληθείας και το φως σου το αΐδιον. Δώσ' αυτής πνεύμα σοφίας και συνέσεως, πνεύμα του βουλεύεστε και νομοθετήν τα συμφέροντα τη πολιτεία. Ιούς φωτός ανάδειξε αυτούς, προς το βουλεύεστε τα χριστοφιλή, το χριστοφρουρή το έθνη μόν. Λάλησον, Κύριε, εις τας καρδίας αυτών αγαθά, υπέρ της Εκκλησίας σου και παντός του θεασεβούς και περιουσίου λαού σου. Ναι, Κύριε, ευλόγησον τη νέαν ταύτην περίοδον των εργασιών του βουλευτηρίου και επίησον αυτήν πλουσίαν εις βουλεύματα ειρηνικά, καρποφόρα, προοδευτικά, εθνοφελή και σωτήρια. Ότι εσύ η οδοτήρ των αγαθών και εσύ τη δόξα να αναπέμβομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παρακαλώ τις κυρίες και τους κυρίους βουλευτές να υψώσουν το δεξί τους χέρι, ενώνοντας τον αντίχειρα, το δείκτη και το μέσο δάχτυλο, για να δώσουμε τον οριζόμενο στο άρθρο 59 του Συντάγματος όρκο. Παρακαλώ να επαναλαμβάνετε τον όρκο.
Ορκίζομαι στο όνομα της Αγίας και Ομοούσιας και Αδιέρετης Τριάδας να είμαι πιστός στην πατρίδα και το δημοκρατικό πολίτευμα, να υπακούω στο Σύνταγμα και τους νόμους και να εκπληρώνω ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Άξιοι, παρακαλείται ο προσωρινός γραμματέας κύριος Κεφαλογιάννης. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι, Χριστός αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχλάντου και Παναμομογίας Αυτομητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού προστασίες των Τιμίων Επιρανίων Θείων Δυνάμεων ασωμάτων, οικισής του Ιωδόξου Προφήτη Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Ιωδόξων και Πανεχιών Αποστόλων, των Ιωδόξων και Καλνίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεφόρων Πατέρων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιακέμ Κιάνης, του Αγίου και Δικαίου Ιωσήφ Τεξερμαθέας, ευσήμωνος βουλευτού και μαθητού αυτού και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε εμάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καλή σας δύναμη. Παρακαλείται ο προσωρινός γραμματέας κ. Κεφαλογιάννης να προπέμψει τον μακαριότατο Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος κ. Ιερώνυμα και τα συνοδεύοντα αυτών μέλη της Διαρκούς Ιεράς Συνόδου. Παρακαλούνται οι βουλευτές κύριοι Αχμέτ Χατζή Οσμάν, Χουσεΐν Ζεϊμπέκ και Καρά Γιουσούφ Αϊχάν που ανήκουν στο μαμεθανικό θρήσκευμα να προσέλθουν και να δώσουν τον οριζόμενο στο Σύνταγμα όρκο επί του Κορανίου. Παρακαλώ κύριοι συνάδελφοι να επαναλαμβάνετε τον όρκο. Ορκίζομαι στο όνομα του παντοδύναμου Θεού και του μόνου αυτού προφήτη, ο οποίος είναι ο Μωάμεθ. Ορκίζομαι στο όνομα του παντοδύναμου Θεού και του μόνου προφήτη, ο οποίος είναι Μωάμεθ. Να είμαι πιστός στην πατρίδα και το δημοκρατικό πολίτευμα. Να είμαι πιστός στην πατρίδα και το δημοκρατικό πολίτευμα. Να υπακούω στο Σύνταγμα και τους νόμους. Να υπακούω και τους νόμους. Και να εκπληρώνω ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Και να εκπληρώνω ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Άξιοι. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θα ήθελα να αναφέρω τις γραπτές δηλώσεις του Προέδρου και των βουλευτών του Συνασπισμού Ριζοσπαστικής Αριστεράς Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο και της Γενικής Γραμματέως Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας που κατετέθηκαν στο Προεδρείο της Βουλής και με τις οποίες διατυπώνονται απόψεις σχετικά με τον όρκο, καταχωρίζονται στα πρακτικά βάσει του άρθρου 3 παράγραφος 3 του κανονισμού της Βουλής. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, παρακαλώ το Σώμα να εξοδοτήσει το Προεδρείο για την υπευθύνη του επικύρωση των πρακτικών σημερινής συνεδρίασης. Μάλιστα. Η Βουλή παρέσχε την ετηθήσα εξοδότηση. Παρακαλούνται οι κυρίες και οι κύριοι συνάδελφοι
να μεριμνήσουν για την υπογραφή του πρωτοκόλλου της ορκομοσίας, το οποίο τηρείται στις αίθουσες 150 και 151 στον πρώτον όροφο. Αν δεν προσέλθετε για υπογραφή, δεν ολοκληρώνεται η διαδικασία της ορκομοσίας. Θα το επαναλάβω, αν δεν προσέλθετε για υπογραφή, δεν ολοκληρώνεται η διαδικασία της ορκομοσίας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δέχεστε να λύσουμε τη συνεδρίαση? Με τη συνένεση του Σώματος λύεται η συνεδρίαση για αύριο Παρασκευή 29 Ιουνίου του 2012 και ώρα 11η πρωινή, με αντικείμενο εργασιών του Σώματος εκλογή Προέδρου της Βουλής σύμφωνα με την ειδική ημερήσια διάταξη που έχει διανεμηθεί. Λύεται η συνεδρίαση.